Δυνατότητα συμμετοχής σε ένα νέο πρωτοποριακό ερευνητικό πρόγραμμα για την ενδυνάμωση της μνήμης και την πιθανή πρόληψη της άνοιας έχουν τα μέλη της ελληνικής ομογένειας που ανήκουν στη μέση και στην τρίτη ηλικία. Το πόσο γρήγορα σκεφτόμαστε, το πόσο καλά σκεφτόμαστε, το πόσο θυμόμαστε πράγματα, αρχίζει και πέφτει. Το πρόγραμμα Σεσάρια είναι προϊόν της συνεργασίας του Κέντρου Εφαρμοσμένης Έρευνας στην Νευροπλαστικότητα με τη συμμετοχή ερευνητών από το Πανεπιστήμιο του Μακόρι, το Πανεπιστήμιο Πατρών και το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Το πρόγραμμα βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη και, όπως λέει ο καθηγητής Ιωάννης Καλαϊτζίδης, διευθυντής του Κέντρου Εφαρμοσμένης Έρευνας στην Νευροπλαστικότητα, τα αποτελέσματα των ερευνών είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικά. Έχει σκοπό να βελτιώσει την μνήμη στον υγιή πληθυσμό, σε ανθρώπους δηλαδή που δεν πάσχουν από άνοια ή δεν έχουν λάβει κάποια τέτοια διάγνωση. Έχει δημιουργηθεί συγκεκριμένα για τις ανάγκες των Ελλήνων που ζουν στην Αυστραλία, δηλαδή απευθύνεται σε άτομα που έχουν την ελληνική ως πρώτη γλώσσα και αποτελεί μία σειρά από ασκήσεις στα ελληνικά που μπορούν να ενισχύσουν τη μνήμη μας και ίσως να μας προστατεύσουν και από την άνοια τα επόμενα χρόνια. Το πρόγραμμα Σεσάρια αποτελεί την πρώτη οργανωμένη επιστημονική προσπάθεια για να δημιουργηθούν γνωστικές ασκήσεις που θα συμβάλλουν στη διατήρηση του ανθρώπινου εγκεφάλου σε εγρήγορση. Όπως λέει η κυρία Μαρίνα Μόλερινγκ, πρίτανης του Μακόρι, το πρόγραμμα αποτελεί ένα ακόμη βήμα για την ενίσχυση των σχέσεων του Πανεπιστημίου με την ελληνική κοινότητα της Αυστραλίας. I'm also very pleased that St Basil's Homes, New South Wales and ACT are supporting this project very strongly. Not only financially, but also in terms of support and access to sort of subjects who might be interested in working in the study. This is an opportunity to actually have an applied piece of research that will benefit the Greek Australian community and can be actually extended to the Greek diaspora much more widely in the future. Η ερευνητική προσπάθεια κατέστη εφικτή χάρη στην υποστήριξη του Canterbury League, του Greek Studies Foundation του Πανεπιστημίου του Μακόρι και του Οργανισμού της Βασιλιάδας. Οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να τηλεφωνούν στο 02 97 84 32 00 από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή για να δηλώσουν συμμετοχή ή για να λάβουν περισσότερες πληροφορίες.